διάλεξα να παίξω ένα πρόγραμμα το οποίο συνδυάζει πιο γνωστή μουσική, αλλά και κάποια κομμάτια τα οποία πιθανότατα δεν έχουν ακουστεί ποτέ στο νησί. Κάποια σίγουρα δεν έχουν ακουστεί ποτέ. Έτσι λοιπόν διάλεξα μία εποπτεία, σαν να λέμε, της γαλλικής μουσικής του 20ου αιώνα. Το να ανοίξουμε τους ορίζοντές μας στη μουσική μας βοηθά να ανοίξουμε τους ορίζοντες γενικότερα.